Ο Άγγελος, ο προηγούμενος του παιδί μου, έχει σώτο, ξέρω εγώ. Και αυτά τα δύο αδέρφια, ρε παιδί μου, έχουν γονείς τον χοντρό που είναι της Σοφίας, ξέρω εγώ. Σοφία και Πέλα. Το Πέλα μου έχει σκουλιά. Ναι. Ναι, γιατί δεν είναι σώτος και ο Ρόμπι, η Σοφία δηλαδή και το κόρτσι μου, τι είναι αυτό το πράγμα. Ναι. Παγί. Πάρ' το ρε. Θα μου κάνεις τη βίντεο, ξέρεις το. Το πάρει όλα. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Παγί. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω, ρε. Παγί, κάτσε κάτω. Κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Το τι γίνεται εμβόλιο. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Μπράβο. Κάτσε κάτω. Κάτω. Μπράβο το αγόρι. Κάτω.